Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα δούμε πώς να κατεβάζουμε τραγούδια εύκολα και χωρίς να θέλει να κατεβάσουμε κάποιο πρόγραμμα από το διαδίκτυο. Πηγαίνουμε στο Google και γράφουμε MP3 και download. Μας βγάζει το YouTube mp3.org. Πατάμε εκεί πάνω. Τώρα πηγαίνουμε στο YouTube και επιλέγουμε το τραγούδι που θέλουμε να κατεβάσουμε. Εγώ θα κατεβάσω αυτό για παράδειγμα. Πηγαίνουμε, παίρνουμε την IP address, με συγχωρείτε, παίρνουμε την IP address, κάνουμε Ctrl και C ή διαφορετικά αντιγραφή με το δεξί κλικ και κάνουμε επικόλληση σε αυτό εδώ πέρα το σημείο. Πατάμε Convert Video, μας βγάζει εδώ πέρα το βίντεο, πατάμε Download. Αυτόματα θα αρχίσει να κατεβαίνει. Περιμένουμε να κολλάει λίγο τώρα γιατί κάνω και το record. Θα κάνω cancel γιατί κόλλησε. Θα προσπαθήσουμε να το ξανακατεβάσουμε. Ωραία. Θα κάνει κάποιο χρονικό διάστημα και μόλις κατεβεί θα μπορέσετε να το ανοίξετε και να το ακούσετε. Για αντίστοιχα να το περάσετε σε κάποιο φλασάκι και να το βάλετε σε κάποιο κασετόφωνο ή στο αμάξι σας ή κάτι τέτοιο. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά. Ήταν το πρώτο tutorial του καναλιού. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα λέμε την επόμενη φορά.